Μια μέρα ο Τζέρι πήγε στο ορυχείο με τα βαγόνια του να παραλάβει πέτρες. Το χιόνι είχε παγώσει τα πάντα. Τίποτα δεν ακουγόταν. Πηγαίνοντας πιο κάτω, βρήκε τη Μέιβις, την καινούρια πετρέλαιο-μηχανή, να ξεκουράζεται σε μια άκρη. Γεια σου, Μέιβις. Τι κάνεις? Η Μέιβις σκεφτόταν ακόμα το επεισόδιο με τα βαγόνια. Μου είπαν να μην ακούω κανενός τις συμβουλές. Δεν είχα δουλειά στη γραμμή του Τόμπι. Και ο Τόμπι είναι γκρινιάρης. Ο Τόμπι ξέρει πως πρέπει να φέρετε στα βαγόνια. Εσύ δεν ξέρεις τίποτα. Βάλε τα βαγόνια στη θέση που σου είπε. Μόνο τότε θα είσαι χρήσιμο τρένο. Και τώρα με συγχωρείς. Πρέπει να πάω τις πέτρες στο λιμάνι. Η Μέιβις συμπαθούσε τον Τζέρι, μα πάλι δεν άκουσε τη συμβουλή του. Και γιατί να μην πάω στη γραμμή του Τόμπι? Οι γραμμές είχαν πολύπλοκες διακλαδώσεις. Για να βάλει τα βαγόνια στη θέση τους, η Μέιβις έκανε πολλές διαδρομές. Σκέφτηκε ένα σχέδιο. Αν χρησιμοποιήσουμε ένα μικρό κομμάτι της γραμμής του Τόμπι, θα κερδίσουμε χρόνο. Ο ανυποψίαστος μηχανοδηγός της την άφησε να πάει μόνο μέχρι την πρώτη διακλάδωση. Μερικές μέρες μετά, ο καιρός άλλαξε. Όταν έλειωσαν τα χιόνια, ξεκίνησε και η δουλειά στο ορυχείο. Η Μέιβις τραβούσε πολλά βαγόνια και αναγκαστικά ξεπερνούσε τη διακλάδωση. Ήταν ώρα για το σχέδιό της. Θα έμπαινε στη γραμμή του Τόμπι χωρίς να το θέλει δήθεν. Μπορώ να σας ζητήσω μια χάρη, παιδιά? Ναι, μα και βέβαια. Πες μας. Μπορείτε να με σπρώξετε μόλις φτάσουμε στη διακλάδωση? Τα βαγόνια δέχτηκαν. Όσο όμως έλειπε η Μέιβις, ήρθε ο Τόμπι. Αποφάσισε να σπρώξει μόνος του τα βαγόνια. Τα βαγόνια σκέφτηκαν να τον σπρώξουν έτσι κι αλλιώς. Μόλις έφτασαν στην πρώτη διακλάδωση, ο Τόμπι φρέναρε. Τα βαγόνια έδωσαν το σύνθημα. Εμπρός, Σπρώξτε! Ο Τόμπι γλιστρούσε με τα βαγόνια να γελούν και να φωνάζουν πίσω του. Τα χιόνια που είχαν λιώσει μετέτρεψαν το ποταμάκι σε χήμαρο και η γέφυρα ήταν έτοιμη να πέσει. Οι ράγες κρέμονταν σαν το τεντωμένο σκοινί του ακροβάτη. Σταματήστε! Σταματήστε! Ο οδηγός πάλευε να σταματήσει. Πλησίαζαν όλο και περισσότερο στη γέφυρα. Ο μηχανοδηγός φρέναρε δυνατά. Ο Τόμπι σταμάτησε με τις ρόδες του ακόμα πάνω στις ράγες που ήταν σαν τεντωμένο σκοινί πάνω από το χάος. Η Μέιβις τρομοκρατήθηκε. Έτρεξε αμέσως να βοηθήσει. Οι εργάτες πέρασαν στον Τόμπι αλυσίδες και αυτή τράβηξε πρώτα τα βαγόνια του. Μετά τράβηξε και αυτόν από τις αλυσίδες. Λυπάμαι για τα βαγόνια, Τόμπι. Ευτυχώς που τα σταμάτησες εγκαίρος. Ξέρεις, ο οδηγός μου έχει μιλήσει για τους ακροβάτες στο τσίρκο που ισορροπούν στο σκοινί. Μα δεν ήθελα να το δοκιμάσω. Τότε ήρθε και ο διευθυντής. Ο Τόμπι είναι πολύ χρήσιμο τρένο. Και εσύ, Μέιβις, δεν τα πήγες κι άσχημα. Μα ήταν δικό μου το φταίξιμο για τα βαγόνια, κύριε. Αν μπορούσα... Τι να κάνεις? Να κατεβαίνω που και που στη γραμμή. Ο Τόμπι θα μου δείξει τον τρόπο. Μα και βέβαια μπορείς, Μέιβις, αν συμφωνήσει και ο διευθυντής σου. Και έτσι κανονίστηκε. Τώρα η Μέιβις είναι πάντα χαρούμενη και ο χοντροπατάτας τη θεωρεί και αυτήν χρήσιμο τρένο.